Ακόμα Αθήνα είμαστε. Όχι. Πάμε ξανά. Ρε παιδιά, τι έγινε? Έχω να γράψω βίντεο ουσιαστικά 2,5 χρόνια, 3, από το 15, από τη Βολιβία που σας αφήσαμε. Δεν μπορώ να κοιτάξω κάμερα ρε, τι έχω πάθει? Τι πράγμα είναι αυτό? Πάμε καλά ρε. Ρε πάμε καλά ρε. Πάμε λίγη προθέρμανση. Κάτι τι δεν κάνουνε. Ίσως με αγχώνει το ότι βλέπω τη φάτσα μου στην κάμερα από πίσω, στην οθόνη από πίσω και μετράνε τα δευτερόλεπτα αντίστροφα τώρα και έχω καραγχωθεί. Μάλλον. Δεν ξέρω. Μπορεί πάλι επειδή έχω πάρα πολύ καιρό να γράψω και δεν ξέρω τι να σας πω. Ντρέπομαι που σας άφησα τόσο καιρό βρε παιδιά. Αισθάνομαι άσχημα. Επίσης έχουμε γεμίσει με πολλά μπλιμπλίκια, με μικροφωνάκια, με φακούς διαφορετικούς, με άλλες κάμερες. Ξέρεις, μέχρι να τα συγχρονίσεις όλα αυτά, θέλει. Βασικά τα τελευταία 2 χρόνια εδώ στην Ελλάδα το φάγαμε με τέτοια μαθηματάκια για βίντεο και φωτογραφία και τώρα μου βγαίνει όλο το άγχος, ξέρεις, να περάσω όλα αυτά που μάθαινα τόσο καιρό και να τα δείξω. Γάμισέ τα. Εντάξει, είμαι πολύ χαρούμενος. Ξεπέρασα νομίζω το άγχος. Εντάξει, μπορεί να ήπια και λίγα σφινάκια. Κανένας δεν είναι τέλειος. Πού είστε εσείς βρε? Πού είστε εσείς? Πού χαθήκατε τόσο καιρό? Εμείς εδώ Αθήνα, αλλά με 2. Αλλά σε 5 μέρες πετάμε για Σάο Πάολο, καβαλάμε τον Κίτσο και τα λοιπά τα ξέρετε. Τώρα μην τα ξαναλέω από την αρχή, ξέρετε το story. Κίτσος, Λατινική Αμερική, κάνουμε εκεί τη σφούρλα και τα γνωστά. Τώρα που το σκέφτομαι, όταν θα παίζει αυτό το βίντεο, εμείς θα είμαστε είτε νεκροί, αν έχει πέσει το αεροπλάνο, είτε θα είμαστε ήδη στη Βραζιλία. Τι κάνουμε αυτόν τον καιρό? Αυτόν τον καιρό βασικά δεν ξέρω πώς την παλεύουμε ακόμα. Πράγματα, ετοιμασίες, βασικά δεν έχουμε μαζέψει ακόμα τα πράγματα. Γίνεται ένας χαμός στο σπίτι. Παλεύουμε να τελειώσουμε όλες τις εκκρεμότητες, ώστε το 2019 να μην έχουμε προβλήματα στο δρόμο. Προσπαθούμε να τελειώσουμε όλες τις ψιλοδουλειές, γραφειοκρατία ελληνική και μη. Να προετοιμαστούμε όσο γίνεται καλύτερα. Τρέχουμε σε γιατρούς, οδοντιάτρους, εφορίες, μηχανικούς. Αλεξάνδρα, το μανιατό το έχουμε βάλει έτσι. Μανιατό πολλαπλασιαστή, τα μπουζί, τα έχουμε πάρει όλα Διάφορα τέτοια πολύ δημιουργικά. Σε αυτό εδώ το βιντεάκι λέω να σας δείξω έτσι, να ανοίξω μερικές βαλίτσες παρέα μαζί σας, μιας και ούτε εμείς ακόμα δεν έχουμε πακετάρει. Να τα δούμε παρέα κάποια πράγματα που θα πάρουμε μαζί στη Λατινική Αμερική. Βασικά δεν ξέρω αν παρατηρήσατε αυτή τη διακριτική εδώ πέρα τοποθέτηση προϊόντος. Διακριτικότατη έτσι. Να σας φύγει και εσάς η περιέργεια του τι κουβαλάμε στις βαλίτσες μας, με τι εξοπλισμό ταξιδεύουμε. Αν θυμάστε, στη Λατινική Αμερική την προηγούμενη φορά είχαμε μια σκηνούλα με την οποία ήμασταν πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Ήταν πάρα πολύ ελαφριά, μικρούλα, στηνόταν υπερβολικά εύκολα σε σχέση με όλες τις άλλες σκηνές που είχα δοκιμάσει. Της Red Fox ήτανε. Και σκεφτήκαμε τώρα στη φάση που αρχίσαμε να μαζεύουμε να κάνουμε μια λίστα με τον εξοπλισμό που ίσως ιδανικά θα χρειαστούμε. Γιατί, μεταξύ μας είμαστε τώρα και με σκηνή από το σούπερ μάρκετ θα ταξιδεύαμε. Το έχουμε κάνει βασικά και αν είχαμε ανάγκη θα το ξανακάναμε. Αλλά αφού ξέραμε ότι γενικά μας αρέσει το ελεύθερο κάμπινγκ, μας αρέσει η κατασκήνωση γενικότερα, τη βρίσκουμε. Γιατί να ταλαιπωρούμαστε, γιατί να μπάζει νερά η σκηνή μας, γιατί να κρυώνουμε το βράδυ. Οπότε λέμε, ας κάνουμε μια λίστα με τα πράγματα που γενικότερα θέλουμε και μας ήρθε στο μυαλό η Red Fox. Στείλαμε ένα μήνυμα, λέμε ας του στείλουμε ένα μηνυματάκι, να δούμε, μπορεί να ενδιαφέρονται οι άνθρωποι για κάνα collaboration. Και τα αλάνια εκεί πέρα όχι απλά ενδιαφέρθηκαν, βασικά μας είπαν να γίνουμε, πώς το λέμε, να γίνουμε πρεσβευτές, ambassadors, πρεσβευτές της Red Fox, οπότε μας στείλανε ένα σκασμό πράγματα, μας στείλανε ό,τι τους ζητήσαμε οι άνθρωποι, να είναι καλά εκεί που είναι. Οπότε και σε αυτή τη φάση θα χρησιμοποιούμε την ίδια ακριβώς σκηνή. Αυτή είναι εδώ. Τη Red Fox Comfort των 3 ατόμων. Πορτοφολάκια, τα οποία θα τα φοράμε στη μέση μας. Μας έχουν στείλει
Δύο, αυτά εδώ που βλέπετε είναι επί δύο, το sleeping bag και το υπόστρωμα. Να τα ανοίξω, να δω βασικά που θα κοιμόμαστε. Δύο υποστρώματα Pro Mat Extreme, τα οποία βασικά σε σχέση με ό,τι άλλο ψάξαμε και είδαμε είναι πάρα πολύ ελαφριά. Νομίζω είναι γύρω στα 500-600 γραμμάρια, κάτι τέτοιο. Και μαζεύονται, γίνονται ένα πολύ μικρό πακετάκι. Αυτό εδώ. Γεμίζουν με αέρα και το καταπληκτικό είναι ότι γίνονται σχεδόν 4 εκατοστά σε πάχος. Οπότε τώρα καταλαβαίνεις γιατί ύπνους μιλάμε μέσα στη σκηνή, έτσι, να ρίχνει τη βροχούλα έξω, να μην αγχώνεσαι, μην μπάσει νερά μέσα. Την έχουμε δοκιμάσει στον κατακλυσμό του Νόε, ας πούμε, και δεν καταλάβαινε Χριστό. Εντάξει, μιλάμε για εμπειρία. Τι κάνει αυτό? Φυσάς μάλλον. Τέλος πάντων, καταλάβατε το concept. Φουσκώνει με αέρα, 4 εκατοστά. Κάνεις και γαμό τους ύπνους, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το νούμερο 1. Όπα, έχει και... ωραίο. Έχει και μπάλωμα, σε περίπτωση που τρυπήσει, το φτιάχνεις. Λοιπόν, νούμερο 2 τώρα. Έχουμε το Red Fox Arctic -20. Το -20 τι να σημαίνει άραγε? Βασικά σημαίνει αυτό που καταλάβατε. Κοιμάσαι άνετα μέχρι και με θερμοκρασίες -20 βαθμούς Κελσίου. Το φοβερό με αυτά τα sleeping bags είναι ότι έρχονται με αυτή τη θικούλα, σφίγγουνε, οπότε γίνονται πάρα πολύ μικρά, δεν πιάνουν καθόλου χώρο. Ζυγίζουν μόλις 1500 γραμμάρια το καθένα, που σε σύγκριση με άλλα sleeping bags που είδα μετράει, γιατί σου προσφέρει τη ζέστη για τους -20 και παράλληλα δεν φεύγει πάρα πολύ σε όγκο και σε βάρος. Κάτσε να τα ανοίξω τώρα, τα έχουν κλείσει και καλά. Ωρε φίλε, εντάξει, είναι φοβερό, είναι πάρα πολύ απαλό. Αυτό το κιτρινάκι βέβαια με το γκρι φοβάμαι ότι θα γίνει και αυτό μαύρο μετά από κάνα χρόνο χρήσης. Πω είναι πολύ απαλό ρε φίλε, θα ρίξουμε τρελούς ύπνους εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραίο. Πάει και το sleeping bag. Τη σκηνή, δεν νομίζω ότι έχω να σας πω κάτι. Το καταπληκτικό με αυτή τη σκηνή που έχουμε απορροθεί και θέλαμε την ίδια, του ίδιου τύπου σκηνή τέλος πάντων, είναι ότι δεν χρειάζεται να περάσεις αυτά τα σίδερα μέσα από το πανί. Τη ρίχνεις στο πάτωμα, φτιάχνεις το σκελετό που έχει, τον βάζεις από πάνω, τον πετάς και την αγκιστρώνεις, την κρεμάς ουσιαστικά στο σκελετό, χωρίς να χρειάζεται να περνάς, να βρίσκεις την τρύπα και αν έχει αέρα να χρειάζεσαι δεύτερο άτομο. Δεν χρειάζεται με αυτή τη σκηνούλα. Είναι πάρα πολύ ελαφριά, 3.300 είναι, 3 κιλά και 300 γραμμάρια αν δεν κάνω λάθος, για να δω. Καλά, δεν το βρίσκω, δεν είμαι καλός με το διάβασμα των manual. Είναι πάρα πολύ ελαφριά, μικραίνει, τη σφίγγεις και γίνεται πάρα πολύ μικρή, οπότε ακόμα και στον κίτσο είσαι άπλας. Είναι 3 ατόμων, δεν ταξιδεύουμε με σκηνή 2 ατόμων, θέλουμε μια σχετική άνεση. Έχουμε το σακίδιο αυτό, το Summit 70 λίτρα. Και γιατί ρε Στέργιο θα μου πείτε, θέλεις σακίδιο ορειβατικό πλάτης? Μέχρι τώρα δεν ήμασταν και οι πιο πορωμένοι πεζοπόροι, αλλά γενικά το βρίσκουμε πολύ πρακτικό, πολύ ωραία λύση. Μέσα εδώ θα βάζουμε ό,τι απαραίτητο έχουμε. Το 90% του χρόνου μας αυτός ο σάκος θα ταξιδεύει στην πίσω σκάρα του κίτσου και όταν θα θέλουμε να πάμε σε κάποιο βουνό, να κάνουμε κάποια πεζοπορία, θα τον γεμίζουμε θα βάζουμε μέσα το καμινέτο μας, τα νερά μας, ξηρά τροφή, κάποια ρούχα, θα το παίρνουμε στην πλάτη και όπου φύγει, φύγει. Αυτό είναι το Red Fox Summit 70. Βασικά για όλα τα πραγματάκια θα γίνει, ελπίζουμε κάποια στιγμή, ένα review. Θα σας πούμε το πώς μας φάνηκαν κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Για τώρα δεν μπορώ να πω περισσότερα, μιας και δεν τα έχουμε δοκιμάσει, μη σας λέω μαλακίες. Πάει και αυτό. Και από τη Red Fox περιμένουμε άλλον ένα σάκο αδιάβροχο που θα μπει είτε κάτω είτε πάνω από αυτόν στην πίσω σκάρα, σε περίπτωση βροχής να έχουμε μέσα τα πράγματα που σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να βραχούν. Όπα, ξέχασα κάτι πάρα πολύ βασικό επίσης. Τα παλικάρια της Red Fox σκέφτηκαν, δηλαδή μπήκαν στη διαδικασία να μας σκεφτούν ότι πού θα πάνε τα παιδιά του World Vespa. Θα πάνε πάνω στα βουνά, πάνω στα λαγκάδια, θα το δαγκώσουν, θα πουντιάσουν. Οπότε μας έστειλαν αυτά εδώ τα ρούχα.
σε μπλε για μένα, σε ροζ για την Αλεξάνδρα και παντελονάκια σε ίδιο σχέδιο, αλλά στα φορέσω καλύτερα για να δείτε και πως είναι. Εντάξει, έχει και κουκουλίτσα για να γίνεις σαν στρουφάκι, να βάλεις και το μουσι μέσα, μην κρυώσει. Σε περίπτωση που φυσάει έτσι και στηθούμε πουθενά και παγώνουμε ή μέσα από το κράνος. Εντάξει, οι άνθρωποι είναι μπροστά. Τι άλλο έχουμε? Λοιπόν, έχουμε τα πράγματα από το αλπαμάγιο. Μισό να τα φέρω. Είναι αυτά εδώ. Τι είναι το αλπαμάγιο τώρα? Το αλπαμάγιο είναι ένα αρχαίο ελληνικό μαγαζί, είναι από τα πρώτα του είδους. Έχει να κάνει με outdoor. Outdoor, διορθώστε με τώρα εδώ, πάμε λίγο τη λέξη στα ελληνικά. Outdoor, έξω από την πόρτα. Ό,τι έχει να κάνει με έξω από την πόρτα, με δραστηριότητες στη φύση. Αλπαμάγιο Pro. Έχουν ηλεκτρονικό κατάστημα και έχουν και φυσικό κατάστημα στην Αθήνα. Δεν ξέρω αν έχουν και άλλα. Γράψτε, παιδιά, από κάτω αν έχετε και άλλα μαγαζιά. Δεν τα κάνω όλα εγώ. Και το αλπαμάγιο, συγκριτικά με τα ελληνικά δεδομένα, έκανε την υπέρβαση, ας πούμε. Μας έστειλαν μήνυμα και μας είπανε, παιδιά, ό,τι χρειαστείτε, εμείς είμαστε εδώ. Οπότε τους γράψαμε κι εμείς 2-3 πραγματάκια που μας ήρθανε στο μυαλό. Όπως για παράδειγμα ένα τσαντάκι μέσης, φακό κεφαλής. Να το δοκιμάσω λίγο, δεν τον έχω δει. Είχαμε έναν μέχρι τώρα, αλλά γενικότερα η φακή είναι κάτι πάρα πολύ πάντα βολικό. Νομίζω ότι κάνει πολύ καλή δουλειά, είναι πάρα πολύ δυνατός. Θα έχουμε μαζί έναν καινούριο φακό κεφαλής και άλλον έναν, τον παλιό μου. Ζεστές κάλτσες, γιατί όχι. Θα έχουμε και 2 ζευγάρια έτσι κάλτσες για τα πολλά τα κρύα. Το αγαπημένο μου. Παπούτσια. Μέχρι τώρα είχα τη Σαγιονάρα σαν βασικό μου υπόδημα και την μπότα της μηχανής. Οπότε είπαμε να πάρουμε και 2 ζευγαράκια, 2 μποτάκια. Αλλά από ό,τι τα βλέπω και από ό,τι μας είπανε τα παιδιά στο αλπαμάγιο, σφίγγει το πόδι, το αγκαλιάζει. Να το φορέσω. Βασικά πρέπει να κάνεις και σωστό δέσιμο για να δουλέψει αυτό το παπούτσι. Σε πάρω την παντούφλα. Αυτό εδώ είναι το παπουτσάκι. Πιάνει μέχρι και τον αστράγαλο για να μην κάνουμε πεζοπορίες και τέτοια πράγματα με μπότες ή σαγιονάρες. Εντάξει, είναι λίγο ηλίθιο αυτό. Και ειδικά τώρα που έχουμε σκοπό να κάνουμε λίγο παραπάνω περπάτημα. Θα έχουμε το μποτάκι μας, είναι αδιάβροχο, νομίζω Gore-Tex. Δεν μπάζει νερό, στηρίζει το πόδι σωστά, είναι πάρα πολύ ζεστό, είναι πάρα πολύ άνετο, ελαφρύ. Είναι το 1/3 σε βάρος από τις μπότες μου. Και λέγοντας για βάρος, η αλήθεια είναι ότι μου έχει μπει τώρα στο μυαλό το εξής. Να αφήσουμε τις μπότες της μηχανής εδώ και ίσως να ταξιδέψουμε με αυτά τα παπούτσια. Δεν ξέρω αν είναι η πιο καλή ιδέα, αλλά δεν ξέρω, με τη Vespa τώρα, με τέτοιους ρυθμούς ταξιδιού, με τόσο χαμηλές ταχύτητες, κάνα off-road σοβαρό δεν κάνουμε, ή τέλος πάντων επειδή πάμε με πάρα πολύ λίγα χιλιόμετρα, οι συνέπειες από μία πτώση, ξέρω εγώ, θα είναι λίγο αστείες μάλλον. Λέμε να πάρουμε τα παπουτσάκια αυτά, να κάνουμε το σταυρό μας και να πάμε με τα παπουτσάκια αυτά. Και με ένα ζευγάρι σαγιονάρες. Πήραμε και διάφορα άλλα ψιψιψώνια από το αλπαμάγιο, αλλά θα σας τα δείξω την επόμενη φορά στο ταξίδι, γιατί δεν τα έχω μπροστά μου τώρα. Τι άλλο έχουμε? Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε. Φυσικά. Και έχουμε και ένα από τα αγαπημένα μου πακέτα, το πακέτο της Καταντίν. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε με τα πιο πεζά και τα πιο καθημερινά. Ένα set cook set κατσαρολικών από την Optimus. Η Optimus και η Καταντίν ανήκουν στο ίδιο group, είναι η Καταντίν Group. Κατασκευάζουν πράγματα outdoorsy, ό,τι έχει να κάνει με επιβίωση στη φύση. Το φτιάχνουν. Είχαμε ψάξει, είχαμε γκουγκλάρει εξονυχιστικά για το τι εξοπλισμό θέλουμε να έχουμε ιδανικά στο ταξίδι. Και αυτό που μας έλειπε γενικότερα ήταν καλής ποιότητας κατσαρόλες. Γιατί όσο και να σας φαίνεται αστείο, το να μπορείς να μαγειρέψεις όπου και να είσαι στο δρόμο κάτι decent, κάτι ωραίο, είναι αρκετά βασικό νομίζω. Οπότε αυτό που μας έλειπε ήταν καλά αντικολλητικά σκεύη. Σκάει με αυτό εδώ το ωραίο θικάκι για να τα έχεις προστατευμένα όλα τα σκεύη σου σε ένα σημείο, όσο πιο compact γίνεται, το οποίο έχει διπλό χαρακτήρα, γιατί κρατάει το φαγητό ζεστό. Πάει αυτό. Έρχονται με αυτό εδώ το πιαστράκι και χρησιμοποιείς το χερουλάκι, το ένα χερουλάκι για κάθε σου σκεύος. Είναι αντικολλητικά όλα. Αυτό το κατσαρολάκι, 1,4 λίτρα. Άλλο ένα κατσαρολάκι, το οποίο έχει αυτή την εδώ τη φοβερή πατέντα από κάτω
για να μπαίνει το καμινέτο, η φλόγα του καμινέτου από κάτω και να διαχέεται ωραία η ζέστη. Αυτό εδώ πόσα λίτρα είναι? Δεν ξέρω, γύρω στο 1,5 με 2 λίτρα είναι και αυτό. 1,5 λίτρο και αυτό, οπότε πάμε στα 2,9 λίτρα συνολικά. Και έχουμε και αυτό εδώ το τηγανάκι, το οποίο έχει και αυτό διπλό χαρακτήρα, είναι καπάκι. Μπορείς να καπακώσεις τα σκεύη σου, να κρατήσεις τις μύγες μακριά. Ειδικό σφουγγαράκι, για να μην πληγώσουμε την αντικολλητική πλευρά. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε τα αφήνω αυτά στην άκρη και συνεχίζουμε με τα επόμενα ψιψιψώνια. Το φίλτρο νερού. Ένα πράγμα που ήξερα ότι ίσως χρειαστώ στην Αφρική και δεν το είχα. Αλλά τώρα το να πίνεις νερό από οπουδήποτε, από ποτάμια και από όπου τέλος πάντων, χωρίς να ξέρεις ότι το νερό είναι ok για να το πιείς, νομίζω ότι είναι λίγο μαλακία και ρισκάρεις την υγεία σου χωρίς λόγο, γιατί βασικά μπορείς να πάθεις τα πάντα από το νερό ή να χαλάσεις το ταξίδι σου. Το πιο απλό που μπορείς να κάνεις είναι να χαλάσεις το ταξίδι σου χωρίς να υπάρχει κανένας λόγος. Γι' αυτό λοιπόν ζητήσαμε από την Καταντίν ένα φίλτρο νερού και όντως μας έστειλε αυτό το πολύ φορητό, το πολύ μικρό φιλτράκι. Vario Microfilter, Vario Microfilter είναι το όνομά του. Έχουμε μία λίμνη, ένα ποταμάκι, ρίχνουμε αυτό κάτω, αυτό το βάζουμε στο μπουκάλι μας. Κάνει και ωραίο ήχο. Τρομπάρουμε και μέσα σε 2 λεπτά, σε 1 λεπτό έχουμε 2 λίτρα καθαρού νερού. Καλό είναι να έχεις ένα τέτοιο φίλτρο, να είσαι ήσυχος ότι θα έχεις παντού και πάντα καθαρό νερό και βασικά δεν θα ψάχνεις και εμφιαλωμένα νερά. Γιατί αν είναι να δώσεις τα χρήματά σου σε εμφιαλωμένα νερά που σε κάποιες περιοχές είναι και αμφιβόλου ποιότητας, ακόμα και το εμφιαλωμένο νερό, εγώ νομίζω είμαι πιο ήσυχος με το να έχω ένα φιλτράκι δικό μου και να έχω το νερό μου ανά πάσα ώρα και στιγμή. Λοιπόν, και πάμε στο τελευταίο και αγαπημένο, μακράν αγαπημένο μαραφέτη όλων των εποχών, που νομίζω χωρίς αυτό δεν θα ταξίδευα ούτε μέσα στην Ελλάδα. Και φυσικά δεν μιλάω για κάτι άλλο από το καμινέτο μου. Χωρίς καμινέτο, πουθενά παιδιά. Γκαζάκι, πώς το λέμε, εστία μαγειρέματος, η κουζίνα μας. Λοιπόν, και αυτό είναι από την Optimus και τι το καταπληκτικό έχει αυτό το καμινέτο. Όπως και τα προηγούμενα που χρησιμοποιούσαμε στο ταξίδι, βασικά μπορεί να κάψει βενζίνη. Μας ενδιέφερε να μπορούμε να το γεμίσουμε με το ίδιο καύσιμο που καίει και ο Κίτσος, βενζίνη. Οπότε ζητήσαμε την εστία μαγειρέματος Optimus Nova, η οποία μπορεί να κάψει πέρα από τη βενζίνη, μπορεί να κάψει και κεροζίνη, μπορεί να κάψει και diesel, μπορεί να κάψει jet fuel και white gas. Δεν μας πολύ ενδιαφέρουν όλα τα υπόλοιπα. Εμείς κάνουμε focus στο ότι καίει βενζίνα, μπιτζίνα, βάζουμε μπιτζίνα στον Κίτσο, οπότε έχουμε και κουζίνα να πάσα ώρα και στιγμή χωρίς να ψάχνουμε άλλη μορφή καυσίμου. Το πακετάκι αυτό έρχεται με την εστία και εμείς σαν εξτραδάκι ζητήσαμε το μπουκαλάκι μέσα στο οποίο μπαίνει το καύσιμο, η βενζίνη, και ένα σετ επισκευής που έχει κάποια πραγματάκια, ψιψιψώνια που είναι αναλώσιμα και φθύρονται μετά από πάρα πολύ χρήση. Βασικά έρχεται με αυτό εδώ το φοβερό θικάκι για να μην χάνετε τα διάφορα μαραφέτια από μέσα. Έρχεται με ένα κλειδί πολυεργαλείο το οποίο κάνει και για καθάρισμα και για το καθάρισμα έχει μαγνητάκι μέσα, οπότε το τζετάκι μέσα που έχει το καμινέτο το καθαρίζεις χωρίς να διαλύσεις όλο το καμινέτο, απλά το βάζεις από κάτω, το κουνάς δεξιά-αριστερά και καθαρίζει. Έρχεται με την τρομπίτσα αυτή για να ανεβάζουμε την πίεση, η οποία μπαίνει σε αυτό εδώ το μπουκαλάκι. Και αυτό εδώ πρέπει να είναι το προστατευτικό για τον αέρα, όταν φυσάει, να μπορούμε να μαγειρέψουμε χωρίς πρόβλημα. Είναι πολύ ωραίο ρε φίλε, είναι πολύ καλό. Οπότε βάζεις αυτό εδώ γύρω-γύρω και μπορείς να μαγειρέψεις άνετα. Να σας πω, δεν πάμε να τηγανίσουμε κανένα αυγουλάκι έξω για να το δοκιμάσουμε καλύτερα? Τα υλικά μας είναι εδώ. Έχω βρει ελάχιστη βενζίνη, δεν ξέρω βασικά αν φτάνει κιόλας, είναι πάρα πολύ λίγη. Βάζουμε μέσα την τρομπίτσα, θεωρητικά, όλα θεωρητικά γίνονται. Τώρα το σφίγγουμε για να μην χάνει. Έχουνε το φοβερό με αυτά είναι ότι έχουν και καπάκι επάνω για να προστατεύει το τσουτσουνάκι από τη σκόνη. Ανοίγουμε το καπάκι. Η εστία έχει πτυσσόμενα πόδια ώστε να μην πιάνει πολύ χώρο. Τα ανοίγουμε. Είναι πολύ άνετη, χωράει και μεγάλη κατσαρόλα πάνω. Οπότε μάλλον θα παίξει και χύτρα ταχύτητας που έχουμε πάρει στη Βραζιλία. Πρέπει να έχει βιδώσει. Θα πρεσάρω καμιά 10 φορές. Δεν νομίζω να θέλει παραπάνω. Πρεσάρω μερικές φορές. Εντάξει, έκανα λίγο παραπάνω από 10. Βάζουμε και το προστατευτικό μας κάλυμα. Σπίρτα, έτοιμα. On. Άνοιξε η μία βαλβίδα. Να το. Εντάξει, ψεκάζει.
Αυτά είναι μερικά από τα βασικότερα πράγματα που θα κουβαλάμε μαζί μας. Γράψτε μας κάτω ερωτήσεις, τα σχόλιά σας, τυχόν παρατηρήσεις. Κάντε subscribe στο κανάλι γιατί έρχεται υλικό από τη Βραζιλία. Βίντεο με το service του Κίτσου, ίσως και ένα βιντεάκι με τα πράγματα που κουβαλάμε για να κάνουμε βιντεάκια. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια αν θα σας ενδιέφερε να δείτε ένα τέτοιο βίντεο. Κάντε subscribe μανάδες, πατεράδες, γιαγιάδες, παππούδες. Γράψτε όλη την οικογένεια στο Gold Vespa. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που επιτέλους ξεκινάμε και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Καλή χρονιά! Ωραία, νομίζω πως το έχουμε παιδιά. Πάμε να κάνουμε το τεστ. Φαίνεται να μαγειρεύεται. Θα φάμε καλά παιδιά, θα φάμε καλά. Για να δούμε. Καλό φαίνεται. Πώς το βλέπετε? Ωραίο μου φαίνεται εμένα. Πετυχημένο. Λοιπόν, αλατάκι. Μπορεί να έχει λίγο γεύση βενζίνη. Πιπεράκι. Έλα, δοκιμαστείς. Να μας πεις τη γνώμη σου. Ψήθηκε καλά? Πες πως είμαστε το ταξίδι, ρε παιδί. Μην τα συγκρίνεις τώρα με... Εντάξει, έγινε. Δεν έχει φτιάξει καλύτερο αυγό ποτέ. Θα φάμε. Θα φάμε καλά. Θα φάμε καλά. Τι μας είχε μόνο.